και έλα εδώ τώρα. Γιάννη, τώρα σίγουρα πατήχα, δεν μπείτε εδώ. Έχει το skin... Κάτσε λίγο γιατί παίζω ξύλο. Και το τραβάω και ένα βιντεάκι. Σπαμάρι. Ναι, το στο μάτσι. Μπετ! Το ξεφτύλισα. Ναι, το στο μάτσι μπορώ να το... Ακόμα 98, 97... Κάτσε λίγο Κώστα, περίμενε λίγο. Κάνω λίγο ησυχία. Το ξεφτύλισα αυτόν. Μπρο, είμαστε σε full μικρό κύκλο 29 άτομα. Τι? Θα το δεις στο YouTube. Δηλαδή για πόσο μικρό μιλάμε? Αρκετά μικρό. Ε, 83. Έχω άτομο. Έχει medkits. Πάω να τα πάρω λες. Ναι, θα μου χρειαστούν. Ναι, medkit πάρω. Είναι δύο, ναι, θα μου χρειαστούν, ναι. Έχω και 90 τσακ-τσακ. Έχω και 90 τσακ-τσακ. Έχω και 90 τσακ-τσακ πάνω. Τέλειο. Είμαστε 22 άτομα τώρα σε full μικρό κύκλο. Εγώ πιστεύω θα το πάρω. Είμαι αρκετά καλά από materials. Το win. Ναι, θα το πάρω. Νομίζω το παίρνω. Πόσα άτομα? 22 είμαστε σε full μικρό κύκλο. Τώρα κλείνει ο έκτος, φαντάσου. Πάρε λίγο high ground, πάρε high. Σχεδόν high είμαι ρε. Φάγα ένα άτομο και έχω χτίσει ας πούμε 2 κουτιά, 2 box. Συνεχόμενα έτσι. Μπρο, εμένα μου βγάζει μια νεκροκεφαλή κόκκινη. Τι είναι αυτό? Στο map. Είναι boss. Και Πού δεν σου μας δίνει? στέλνει, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Τι έγινε, παθαίνεις? Μπρο, δεν φαντάζεσαι πόσο μικρό είναι το zone. Τώρα πρέπει να φύγω στην άλλη άκρη και δεν έχω τίποτα, μόνο μπότες έχω. Με το ζόρι θα αντέξω. 54. Θα πάω τώρα εκεί κάτω. 40. Γιατί θα πεθάνω μόνο. Κλείνω δεύτερος κύκλος. Κλείνω τρίτος κύκλος και είναι 66 άτομα, ρε, χαντάνουν όλοι. Κλείνει ο 7ος και είμαστε 17. Μπρο, φαντάσου. Ναι, και εμένα φαντάσου κλείνει τρίτος και είμαστε 63, ρε, μπρο. 16 άτομα. Είμαι 4 HP, ρε, μπρο. Όχι, ρε, φίλε, όχι. Δεν έχεις medkit. Έχω, αλλά μέχρι να το φορέσω είμαι dead. Έλα, μη με πάρει το ζώο, μη με πάρει. Ωραία, κάτω προλαβαίνω. Δεν θέλω να μείνεις άσχετος. Έχω 500 μάτς μόνο. Ναι, μόνο, πολύ λίγα. Ναι ρε μπρο, ξέρεις πόσα λίγα είναι για τουρνουά. Εντάξει, πέθανα. 14. Το ξέρω, είναι πολύ λίγα. Δεν πιστεύω, ξέρεις τι, στα πρώτα 3 games πήγα χάλια. Εγώ στο πρώτο. Στο δεύτερο πήρα 6 πόντους. Στο Δεν πρώτο ξέρω τώρα 0. πώς βγήκε. 8.000 S σιγά μου το έπαιρνα. Όντως, πόσους πόντους έχεις? 173. 176. 89. Ξέρεις τι γαμώτο, δεν έχτιζε. Έχω 89 και είναι το τελευταίο μου μάτς.